Αν η συνείδηση μια μέρα αποκτούσε συνείδηση, πιστεύω θα φρίκαρε. Σε φαντάζομαι να την προτρέπεις να κάνει ψυχοθεραπεία. Μάταιος κόπος μου. Ή να πάρει τρικυκλικά αντικαταθλιπτικά. Μάταιος κόπος μου. Ή να πάει ένα τριημεράκι στο Βερολίνο, που δεν θα πάει, αλλά και να πήγαινε, θα ήταν μάταιος κόπος. Και τελικά, η συνείδηση που απέκτησε συνείδηση θα αυτοκτονήσει. Ή θα πάει στον ουρανό να μας κοιτάει από ψηλά, όπως θα πει στα παιδιά σου όταν πεθάνει η γιαγιά. Και τότε προβλέπεις πως εμείς, πλήρως συνειδητοποιημένοι για την ασυνειδησία μας, επιτέλους θα πίνουμε κοκακόλες, που τώρα μποϊκοτάρουμε. Και θα πηγαίνουμε στα μπουζούκια που και που τώρα αποστρεφόμαστε. Και θα φαντασιωνόμαστε πώς είναι να αγοράζεις το καινούριο σου αμάξι. Πιθανό. Αλλά επίσης πιθανό να μαζευτούμε φίλες και φίλοι. Ναι, αυτοί και αυτές που ζούμε στη φούσκα μας. Αυτοί και αυτές που δεν προβλέπαμε τέτοια αποτελέσματα στις εκλογές. Γιατί ζούμε στη φούσκα μας, δε. Και να φτιάξουμε τον κόσμο. Όχι τον κόσμο, συγγνώμη. Τον κόσμο μας. Θυμάσαι τότε που προλάβαμε να πάμε καθημερινή σε μια θέα πριν πέσει ο ήλιος? Ο κόσμος γύριζε το ίδιο άγρια κι όμως, όπως ο ήλιος πάνω στους ηλιακούς έκανε την πόλη να γυαλίζει, μου φύγε για λίγο η αγωνία για όλα αυτά που δεν αρκούν. Εμάς. Με κοίταξες στα μάτια και σαν να απαιτούσες εδώ και τώρα μια εξήγηση για τη ζωή, με ρώτησες. Το νόημα ενηλικιώνεται. Ήθελα να πατήσω μια ξυπνάδα. Μάταιος κόπος μου. Σε πήρα μια αγκαλιά και τη βάφτισα κόπο ενήλικο. Στο δρόμο, στο σπίτι, στην παραλία, εδώ που κάθε φορά φτάνει η φρικαρισμένη μας συνείδηση, δεν έχει πάντα αέρα. Ο κόσμος γυρνάει πάντα το ίδιο άγρια, και εγώ που πάντα επιμένω να σου λέω πως γυρνάει και ανάποδα, εκείνη τη μέρα ήθελα να έχω ένα μανιφέστο να στο κάνω δώρο. Φύλαξε μονάχα τις λέξεις απροσάρμοστη καταπίεση, μοναξιά, τιμή, κέρδος, ο εξευτελισμός για το μάθημα της ιστορίας, και θα την αλλάξουμε τη ζωή παρόλα αυτά, Μαρία. Ή έστω ότι έχουμε είμαστε μόνο εμείς. Ερωτευμένοι, μάγισσες, σχιζοφρενείς. Άλλο όμως δεν είχα εκτός από τον ενήλικο μου κόπο. Και ήθελα να σου πω πως ήταν ωραία που αρκούσε. Ο ήλιος πέφτει και σκοκκίνιζε τις ταράτσες. Όλη η πόλη ντρέπεται, μου είπες, που με τις θέες της μας ξεγέλασε ξανά πως έχει νόημα να ζούμε εδώ πέρα. Κατηφορήσαμε το λόγο μόλις του κόσμου της αμφιβολίας στα μάτια. Ο δρόμος πήγαινε και πήγαινε, και ακόμα μάλλον πάει, και εμείς ακόμα φτάνουμε. Φτάνουμε. Thank you.